το πώς θα πάμε να μιλήσουμε σε καταστηματάρχες, σε μαγαζάτορες, σε αυτοαπασχολούμενους, να μπουν μέσα και να διαφημιστούν, να πάρουν τα εργαλεία τους πάνω τους Ολύμπιους. Θα ανεβάσω με ειδικούς από τους πιο πετυχημένους που έχουμε στην Ελλάδα και στην Κύπρο γενικά παγκοσμίως. Στο top 10 θα ανεβάσω 3-4 ανθρώπους οι οποίοι έχουν βάλει πολλά καταστήματα, να τους πάρω μια συνέντευξη και να σας πούνε πρακτικά τι έχουν κάνει. Δηλαδή η σημερινή εκπαίδευση δεν την κάνω εγώ. Δεν ξέρω αν ξέρετε το background το δικό μου, εγώ ήμουν πολλά χρόνια πολιτής. Κάποιοι λοιπόν που με ξέρουν και στην ομάδα μου λένε εδώ Δωρή, γιατί δεν κάνει μια εκπαίδευση πάνω στα μαγαζιά. Αφού έτσι κάνει και door-to-door police τα λοιπά. Ρε παιδιά του, εδώ σε αυτή την επιχείρηση δεν έχω βάλει ούτε ένα μαγαζί, εγώ δεν έχω βάλει ούτε ένα. Χωρίς πλάκα. Μηδέν, τίποτα, σκράπας. Δηλαδή, όσοι σηκώσετε χέρια είστε χαλαρά καλύτεροι από μένα. Οπότε δεν έχει σημασία τι ξέρουμε θεωρητικά. Έχει σημασία να ακούμε πράγματα από ανθρώπους που το έχουν κάνει πρακτικά. Δεν είναι έτσι? Τουλάχιστον στη δικιά μας δραστηριότητα αυτό είναι δεδομένο. Δεν θα ακούσετε ποτέ εδώ πέρα να σας μιλάει κάποιος θεωρητικά. Άρα, να καλέσω να έρθουν λίγο πάνω ο Σταύρος ο Κετεσίδης, ο οποίος είναι ένας από τους καλύτερους που έχουμε. Έχει βάλει 36 επιχειρήσεις. Έτσι. 3.600 είναι αυτά. Ποιον άλλο είναι εδώ, η Χριστίνα Ισοτηροπούλου είναι εδώ. Η Χριστίνα Ισοτηροπούλου, η οποία και αυτή έχει βάλει γύρω στους 25. Και το Γιώργο το Κωστάκη. Είναι εδώ ο Γιώργος Κωστάκη. Άναβες. Και ο Γιώργος Κωστάκης, ο οποίος και αυτός είναι εδώ. Παρεπιπτόντως, ο Γιώργος είναι η δουλειά του αυτή. Δηλαδή και στο πλάνο του Α, όχι μόνο είναι πολιτής, εκπαιδεύει πολιτές. Έχει εταιρεία που εκπαιδεύει πολιτές προς να κάνουν πωλήσεις είτε δολοτόριο είτε οτιδήποτε. Οπότε και έχει βγει να το κάνει πρακτικά για να το δει ο ίδιος, αλλά έχει και όλο το θεωρητικό background. Κάποια στιγμή θα μας κάνει την τιμή, όταν φτάσει λίγο περισσότερες επιχειρήσεις, να κάνει μια εκπαίδευση εφόλης της ύλης. Λοιπόν, τώρα εγώ έχω γράψει εδώ κάποια θέματα που θέλω να απαντήσετε εσείς. Καταρχάς, να ανοίξουμε ένα δεύτερο μικρόφωνο. Και μετά βέβαια θα μπορείτε να κάνετε και εσείς ερωτήσεις. Οπότε, εάν τη στιγμή που μιλάνε σας δημιουργηθούν ερωτήσεις, γιατί θα είναι interactive τώρα αυτό, το θέμα είναι να βοηθηθείτε, γράψτε την ερώτησή σας, μην τους διακόψετε εκείνη τη στιγμή και όταν τελειώσουν να μπορείτε να κάνετε την ερώτησή σας. Okay. Είναι τρεις τελείως διαφορετικοί άνθρωποι, επίτηδες θέλω να τους ακούσετε και τους τρεις. Μπορεί να έχουν τελείως διαφορετικούς τρόπους, δεν έχει σημασία και τρεις έχουν αποτέλεσμα. Από τη στιγμή που έχουν αποτέλεσμα σημαίνει ότι κάτι κάνουν σωστά. Εντάξει. Λοιπόν, η πρώτη ερώτηση που θέλω να απαντήσετε είναι εάν το κομμάτι με τις επιχειρήσεις το κάνετε ερασιτεχνικά ή επαγγελματικά. Και τι εννοώ. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι, περισσότεροι μάλλον έτσι θα είμαστε, οι οποίοι μπήκαμε τυχαία σε ένα μαγαζί ή σε ένα μαγαζί που ήταν στη γειτονιά μας κτλ. Και μιλήσαμε στον καταστηματάρχη, στον κρεοπόλη κτλ. Και το είπαμε. Αυτό είναι το ερασιτεχνικά το λέω εγώ. Δηλαδή, αν πηγαίνεις όποτε σου κατέβει, επειδή εκείνη τη στιγμή πήγες σε ένα μαγαζί και μιλήσεις, αυτό είναι ερασιτεχνικά. Επαγγελματικά είναι αν κάποιος έχει βάλει πρόγραμμα και λέει: εγώ θα βγαίνω 2, 5, 10, 20, 50 ώρες την εβδομάδα έξω, στοχευμένα και θα πηγαίνω σε επιχειρήσεις να τις βάζω. Εντάξει. Ρωτάω γιατί έχει διαφορά να το κάνει κάποιος ερασιτεχνικά επαγγελματικά. Καταλαβαίνετε. Παρακαλώ να απαντήσουν οι διαγωνιζόμενοι. Έχουμε διαβάσει. Έχετε, δεν έχετε διαβάσει, αλλά θα εξεταστώ. Καλησπέρα από μένα. Εγώ το κάνω εντελώς ερασιτεχνικά. Δεν έχω ασχοληθεί ποτέ με το χώρο των πωλήσεων. Δεν έχω πουλήσει ποτέ τίποτα πέρα από αυτά που πουλάμε εδώ στην Ολύμπικα Ινδία. Αυτό. Δηλαδή μπαίνω σε καταστήματα αν τύχει. Κράτα το μικρόφωνο. Χριστίνα, και να σου ρωτήσω κάτι άλλο. Χρησιμοποιείς κάποια εργαλεία? Ναι, μισό λεπτό να φέρω τα εργαλεία μου. Ναι, πριν να φέρεις τα εργαλεία, τι εννοώ εγώ εργαλεία. Υπάρχουν άνθρωποι που όταν βγαίνουν ή δεν το κάνουν επαγγελματικά έχουν μαζί τους κάτι. Μπορεί να είναι εργαλείο, μπορεί να είναι μια κάρτα. Εργαλείο μπορεί να είναι κάποιος να έχει φτιάξει ένα φυλάδιο. Εργαλείο μπορεί να είναι ότι εγώ όταν πηγαίνω μαζί μου παίρνω το τάμπλετ και δείχνω κάποια συγκεκριμένα πράγματα. Έτσι, ο καθένας μπορεί να έχει κάποια εργαλεία ή μπορεί να μην έχει. Λοιπόν, Χριστίνα, πες μας εσύ. Εγώ έχω φτιάξει αυτό το φυλάδιο, το οποίο είναι η πρώτη όψη του site, αν παρατηρήσετε. Δηλαδή έχει τα στοιχεία της εταιρείας. Όταν μπαίνει ένας πελάτης μέσα, εμείς δηλαδή ένα μέλος, σε τυχαία σειρά περνάνε οι επιχειρήσεις από μπροστά. Άρα λοιπόν ζήτησα σε ένα φίλο γραφίστα, το Θοδωρή το Μπούκουρη, λοιπόν,
και μου έφτιαξε αυτό εδώ. Άρα λοιπόν, όταν πάω στον πελάτη, στον επιχειρηματία, για να μην ανοίξω λάπτοπ, βγάζω το φυλάδιο. Να πω και παρακάτω ότι κάνω. Ναι, αν έχεις κάποια δομή, το δομή και το άνοιγμα είναι εγώ θέλω να. Αν έχεις κάτι συγκεκριμένα, κάποια βήματα που ακολουθείς όταν μπαίνεις σε ένα μαγαζί να μας αναλύσεις αυτά τα βήματα και το άνοιγμα εννοώ ποιο είναι το πρώτο πράγμα που λες, δηλαδή πώς ξεκινάς τη συζήτηση, ποιο είναι το σπάσιμο του πάγου. Καμιά φορά μπαίνω σε καταστήματα για να ψωνίσω. Συνήθως λοιπόν, εφόσον είναι να ψωνίσω κάτι, εννοείται ότι ψάχνω να βρω τον επιχειρηματία, αν είναι ο επιχειρηματίας εκεί. Μπορεί να κάνει ένα deal στο ταμείο την ώρα που έχω ήδη αποφασίσει ότι θα ψωνίσω. Μπορεί να του πω ότι έχω αυτά τα πράγματα τέλος πάντων που έχω διαλέξει. Πολύ ωραίο το κατάστημά σας και θα ήθελα να σας κάνω μια διαφήμιση. Βγάζω το φυλάδιο αν το έχω μαζί μου και του εξηγώ ότι περί τίνος πρόκειται. Ότι πρόκειται για ένα παγκόσμιο site, τον ρωτάω αν θέλει άλλους πελάτες και του δείχνω αυτό εδώ. Του εξηγώ με δύο λόγια ότι αν διαλέξει, αν πατήσει κλικ πάνω στην επιχείρηση ή αν πάει ένα κατηγορία ή περιοχή, τον βγάζει εδώ, που έχει μία φωτογραφία της επιχείρησης, ένα χάρτη και δύο λόγια για την επιχείρηση. Απαραίτητη προϋπόθεση βέβαια να κάνει μία έκπτωση για τα μέλη. Αν έχει email, ανοίγει να επικοινωνήσουμε μαζί του. Αν έχει website, μας βάζει στο μονοσέλιδο, το οποίο μπορεί να έχει άπειρο βάθος, φωτογραφίες, κειμενάκια κτλ. Λοιπόν, και αν έχει και e-shop, πατώντας κλικ, ας πούμε, το συνδέουμε. Αν δεν έχει, του δίνουμε τη δυνατότητα να το φτιάξει. Αν δεν χρειάζεται κάτι από όλα αυτά, η τιμή παραμένει ίδια στα 120 ευρώ. Του λέω για την εφαρμογή και δεν ξέρω, συνήθως δηλαδή αν έχω μπει στο μαγαζί για να ψωνίσω, τότε κάνουμε ένα deal με τα ψώνια που έχω πάρει, μου δίνει μια προκαταβολή, του λέω σε 2 μέρες θα είναι έτοιμο και σε 2 μέρες πηγαίνω το τιμολόγιο, του δείχνω ότι έχουμε φτιάξει και μου δίνει τα υπόλοιπα. Ωραία, μισό λεπτό. Είπες ότι μπαίνεις σε ένα μαγαζί και του λες, ας πούμε, να του κάνεις διαφήμιση. Δεν σε ρωτάει, ας πούμε, από πού είσαι εσείς, κυρία μου. Εντάξει, βασικά. Ή θα μπώνετε κατευθείαν και λέει, ναι, πού υπογράφω. Τι ακριβώς σημαίνει. Λοιπόν, ας πάμε την περίπτωση που μπαίνω σε ένα μαγαζί μόνο για να μιλήσω. Δεν ξέρω, μπαίνω με σκοπό να πουλήσω, ξέρω τι πουλάω, ξέρω ότι αυτό που πουλάμε είναι καλό, είναι εργαλείο εξυγχρονισμού, ότι το χρειάζεται, το έχει ανάγκη. Τέλος πάντων, πιστεύω πάρα πολύ στο προϊόν που πουλάμε, άρα λοιπόν μπαίνω για να το πουλήσω. Αυτό. Όταν σε ρωτάει, εσείς από πού είστε, τι απαντάς, δηλαδή να κάνουμε μια διαφήμιση. Εντάξει, ναι, τι λέω. Μα κάνε ένα παράδειγμα. Ναι, αυτό λέω, like. Τι λες, τι λες. Να κάνω ένα παράδειγμα. Πώς μιλάς για την Olympic Idea, τι του λες, γεια σας ήρθα. Ωραία. Λοιπόν, να κάνουμε ένα παράδειγμα. Θέλεις να κάνεις τον δύσκολο επιχειρηματία, ας πούμε. Ναι, κάνω το φασάτι. Κάνω τον τύπο ο οποίος κάνει στον μπάτσο και χτυπάει μύχες. Ωραία. Λοιπόν, καλημέρα. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, εννοείται ότι δεν πάμε Παρασκευή και Σάββατο, έτσι, που υποτίθεται ότι υπάρχει κάποια κίνηση στα μαγαζιά. Πάμε, ας πούμε, μια νεκρή ώρα. Έστω λοιπόν ότι μπαίνω στο μαγαζί, λέω καλημέρα. Καλημέρα. Έχετε πάρα πολύ ωραίο κατάστημα. Ξέρουμε. Είστε επιχειρηματίας. Είστε επιχειρηματίας. Ευτυχώς ή δυστυχώς, αναλόγως ποιος ρωτάει. Στη διαφορία. Όχι κάποια σχέση. Υπάρχει για να σου βοηθήσω. Λοιπόν, όχι, κάτι ακόμα καλύτερο. Πρόκειται για ένα παγκόσμιο κλαμπ που περιλαμβάνει πελάτες και επιχειρήσεις. Παντρεύουμε τους πελάτες με τις επιχειρήσεις. Αυτό που κάνουμε δηλαδή, δίνουμε εργαλεία εξυγχρονισμού στις επιχειρήσεις, τους φτιάχνουμε site, τους φτιάχνουμε e-shop, φέρνουμε πελάτες και έχουμε και μια εφαρμογή για τα κινητά που όποιος περνάει από την περιοχή σας ενημερώνεται για το παγκόσμιο αυτό ιστότοπο. Καλά, αυτό με εφαρμογή της οπισθολής θα στοιχίζει πολλά λεφτά. Όχι, δεν στοιχίζει καθόλου. Κοστίζει μόλις 10 ευρώ το μήνα, 120 ευρώ ετησίως. Τι! Λίτσα! Έλα να ακούσεις τι λέει! Έλα ρε! Σοφάτε για γνώση, έτσι. Εντάξει, λίγο πολύ αυτά. Του εξηγώ, του βγάζω το δίκτυο φυλάδιο κτλ. Όταν
όταν τον βλέπω. Όχι, οπότε το φυλάδιο το έχει ουσιαστικά για να του δείξει πώς φαίνεται η σελίδα, το e-shop και αυτό. Ναι, για να μην ανοίγουμε υπολογιστή κτλ. Γιατί όλοι μπορεί να πει δεν έχω χρόνο, του λέω 2 λεπτά μόνο. Στα 2 λεπτά ώσπου να τη ανασχετήσει, ήδη έχω βγάλει το φυλάδιο και το έχω πει. Του λέω δεν σα καθυστερήσω καθόλου, είναι αυτό, αυτό και αυτό. Οπότε, αν τον βλέπω λίγο θετικό, του λέω το μόνο που χρειάζεται είναι μια σφραγίδα, ένα email και μια προκαταβολή. Και σε 2 μέρες θα σα τα φέρω όλα έτοιμα και θα δείτε τι είναι αυτό που έχουμε φτιάξει. Προκαταβολή πόσο? Εντάξει, ανάλογα. 40, 60. Και πώς θα εμπιστευτεί για να δώσει αυτή την Μάλιστα. Άρα, δείτε τι κάνει η Χριστίνα. Παίρνει μια προκαταβολή. Πόσο τη στοιχίζει τη Χριστίνα? Η Χριστίνα είναι ετήσιο μέλος. Πόσο τη στοιχίζει για να βάλει μια επιχείρηση? 20 ευρώ. 20 ευρώ, 30 $. Ουσιαστικά. Δηλαδή με 30 $, ανοίγει τον κωδικό στην επιχείρηση. Παίρνει μια προκαταβολή 40-50 ευρώ, δηλαδή παραπάνω από αυτό που θα τη στοιχίζει. Θα πάει, θα το φτιάξει, θα βγει το τιμολόγιο κατευθείαν, θα του το πάει και θα πάρει μετά τη διαφορά. Συνήθως μετά σε πληρώνουνε? Ναι. Okay. Εκείνη τη στιγμή σου δίνουν τα χρήματα και σου ζητάνε κάποια απόδειξη? Εμένα δεν μου έχει τύχει ποτέ αυτό. Και σε επιχειρήσεις που έχω πάει είναι όλες άσχετες. Δεν τους ξέρω. Δηλαδή από τις 28 επιχειρήσεις ήξερα τις 6. Οκ. Περίπου στατιστικά στις πόσες επιχειρήσεις που μπαίνεις, που κάνεις? Τώρα κοίταξε να δεις. Βασικά έχω κόψει να πηγαίνω σε επιχειρήσεις γιατί έχω στραφεί στα μέλη. Αλλά έχω καλά στατιστικά. Δηλαδή ας πούμε 1 στα 2. Τόσο καλό. Ένα στα 2. Έχεις κόψει τώρα. Δεν σε πληρώνω εδώ για να μου δίνεις. Ωραία, οκ. Επακολούθηση. Οπότε εσένα η επακολούθησή σου, το επόμενο βήμα είναι ότι του πηγαίνεις, του παρουσιάζεις τη δουλειά και παίρνεις τα χρήματα. Ακριβώς. Τώρα βέβαια, εντάξει, μπορεί να υπάρξουν και περιπτώσεις. Δηλαδή, ας πούμε, είχα πάει με μια συνεργάτη στην Πέρκη, αφιερώσαμε ένα απόγευμα και πραγματικά ήταν μια πολύ δύσκολη περιοχή. Δεν γράψαμε κανέναν. Υπήρχε θετικό κλίμα, έτσι, αλλά δεν έγινε κάτι στη συγκεκριμένη περιοχή. Λοιπόν, μετά αυτό που κάνω πολλές φορές είναι όταν συστήνω ένα νέο συνεργάτη, πάμε μαζί στα μαγαζιά και πάμε μαζί στην περιοχή του, μιλάμε μαζί, αν γράψουμε κάποιον είναι δικός του. Αν όχι, όλες τις κάρτες και τα μηνύματα τέλος πάντων που έχουμε πάρει, του τα δίνω για να πάει αυτός μετά από 1-2 μέρες. Οκ, τέλεια. Χριστίνα, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Μπράβο. Θέλει κανείς να ρωτήσει κάτι στη Χριστίνα? Ναι, εγώ. Οκ. Ο κύριος, από την Ελευθερία. Ήθελα να σε ρωτήσω, είπες πριν ότι μπαίνεις σε ένα μαγαζί για να ψωνίσεις. Ναι. Έτσι, το συνδυάζεις δηλαδή. Όχι πάντα. Αν τύχει να μπω να ψωνίσω, δεν υπάρχει περίπτωση να μην μιλήσω. Αν μπω για να ψωνίσω. Αν μπω για να ψωνίσω, θα μιλήσω οπωσδήποτε. Οπότε παίζει ρόλο το αν θα ψωνίσεις ή όχι, όσον αφορά αυτό που είπες ότι σου κρατάς κάποια χρήματα μέσω των χρημάτων που θα δώσεις. Θα σου πω, έχει τύχει να πάω σε μαγαζί στη Βουλιαγμένης, όπου μπήκα, είχε πάρα πολύ ωραία ρούχα πραγματικά. Υπολόγισα περίπου τα λεφτά της συνδρομής και έφυγα χωρίς να πληρώσω τίποτα και χωρίς να μου χρωστάνε και τίποτα. Εγώ δεν θέλω μικρόφωνο. Μισό λεπτό. Θα μας βγάλεις μια φωτοκόπια από το φυλάδιο να μου κουβαλάμε τον υπολογιστή. Αυτό θέλουμε, ναι. Το θέλουμε αυτό. Εντάξει, οκ, μετά θα βρείτε τη Χριστίνα. Βεβαίως. Ερώτηση, ναι. Πάω σε ένα μαγαζί και ο καταστηματάρχης είναι μουρτσούφλης και αρνητικός από την αρχή. Τι κάνω? Συγγνώμη, δεν απαντήσει. Μισό λεπτό. Έχεις δει τον πλανοβιτάριο, έχω μιλήσει για τους τάγκα και κάνεις τέτοια ερώτηση τώρα. Και να απαντήσει κάτι διαφορετικό από αυτό, είναι τάγκα. Γεια σας. Δεν έχει αυτό, τέτοιο. Άλλη ερώτηση, ναι. Καλησπέρα. Γεια σας. Να σας ρωτήσω κάτι. Είδατε προηγουμένως στο simulation του πληροφορίου ότι μια διαφήμιση. Αν το κάναμε μαζί και σου έλεγα, κοιτάξτε κυρία μου, εγώ έχω ήδη διαφήμιση. Ακόμα καλύτερα, αν έχετε, γιατί θα συνδέσουμε το δικό σας site και θα σας δουν πολλές χιλιάδες μάτια μαζικά. Αλλά έχω ήδη. Ναι, κοιτάξτε να δείτε. Η διαφήμιση που έχετε, η σελίδα που έχετε μπορεί να είναι η καλύτερη, αλλά είναι χαμένη στο διαδίκτυο. Την καλύτερη σελίδα να έχετε, ποιος θα σας δει? Θα σας δει ένας φίλος, ένας γνωστός, ένας πελάτης και ένας τυχαίος. Πόσα κλικ κάνετε?
Κοιτάξτε να δείτε, στη δική μας σελίδα, αν ξεκινήσετε στη δικιά μας, στη δική μας εταιρεία, πρώτα απ' όλα τις 2 πρώτες μέρες θα φαίνεστε στην πρώτη σελίδα. Άρα θα σας δουν μαζικά 3.000 μέλη που είναι οι συνδρομητές μας και υπάρχουν άλλοι τόσοι που έχουν κάνει προεγγραφή για να βλέπουν τις επιχειρήσεις που μπαίνουν. Είμαστε διαβασμένοι, κύριε. Να ρωτήσω κάτι. Πώς σε πιστεύετε ο άλλος και σου δίνει αμέσως προκαταβολή όταν δεν ξέρει την εταιρεία? Αυτή η ερώτηση δεν έχει απάντηση, δεν υπάρχει πώς, γίνεται. Σε πιστεύετε? Πάμε, Σταύρος και Τεσίτης. Ένα χειροκρότημα, παρακαλώ. Τώρα, ερασιτεχνικά ή επαγγελματικά, Σταύρο? Ερασιτεχνικά. Και εσύ λοιπόν έχεις μπει έτσι απλά σε μαγαζιά και έτυχε να το πεις και μπήκανε 30 μαγαζιά. Στην αρχή ξεκίνησα με τα δικά μου μαγαζιά, τα γνωστά δηλαδή, έτσι γνωριμίες και λόγω των επαγγελματών μου. Εντάξει, τα πρώτα 10-15 μαγαζιά ήταν φίλοι γνωστοί, γνωρίζανε ποιος είμαι, οπότε δεν το σκεφτήκαν και πολύ. Και λιγάκι από αυτό. Λοιπόν, από εκεί πέρα όμως ήρθε αυτή η συνήθεια να το κάνω, γιατί βλέπω πραγματικά ότι και εγώ στη δικιά μου επιχείρηση που το έχω κάνει είναι πραγματικά πολύ καλά τα εργαλεία. Και μπορώ και να ανεβοκατεβάζω ό,τι θέλω, χωρίς να έχω ανάγκη, ας πούμε, κανένα τεχνικό. Αυτό μου άρεσε στο μοντήριο, στον Πειραιά. Υπάρχουν εδώ άνθρωποι που δεν ήταν πελάτες σου και ήρθαν και ναι, ναι. Όχι μόνο αυτό, είναι πλέον εκτός από μέλη της προσωπικής μου ομάδας, είναι και άνθρωποι που είναι εκτός της προσωπικής μου ομάδας, οπότε έχω ωφεληθεί. Σαν επιχείρηση, εννοείται ότι έχω πολλαπλά κερδίσει, ας πούμε, σαν τζίρο, ας πούμε, από αυτά τα χρήματα που έδωσα για να βάλω την επιχείρηση στην Ολύμπη. Βλέπω όμως ότι μου έχει γεννηθεί αυτό το συναίσθημα να το κάνω ασυναίσθητα επαγγελματικά. Δηλαδή, ακόμα και τώρα που έχω ανοίξει και μια νέα επιχείρηση και έχω πολύ πιο λίγο χρόνο, το μυαλό μου πάει κατευθείαν. Δηλαδή, θα πάω να ψωνίσω ένα κατάστημα που δεν έχουμε μέσα στην Ολυμπιακή ιδέα, κατευθείαν μου πάει να τους κάνω την πρόταση. Γιατί είμαι εγώ ίδιος ευχαριστημένος. Οπότε αυτό μου βγαίνει αυτόματα. Τέλεια. Χρησιμοποιείς κάποια εργαλεία εσύ? Ναι, έχω δημιουργήσει ένα flyer. Μπράβο, και εσύ. Το οποίο βοηθάει στο να κάνω επακολούθηση, δηλαδή να ξαναπάω, γιατί από την πρώτη φορά ναι, δεν σε ξέρει, ο άλλος είναι λίγο δύσκολο, οπότε πρέπει να ξαναπάω, σίγουρα, τουλάχιστον 2-3 φορές. Περιέγραψέ μας μια δομή έτσι, δηλαδή πας συνήθως, τι λες στην αρχή, πώς κάνεις το άνοιγμα? Βασικά να αναγνωρίσει ποιοι είμαστε. Γεια σας, από την Olympic Idea. Πρόκειται για μια εταιρεία στοχευμένης προβολής στο διαδίκτυο. Δεν ξέρω αν έχετε κάνει κάποια διαφήμιση ή όχι. Ανάλογα με το τι μου λέει, το απαντάω και εγώ ανάλογα. Του παρουσιάζω την ιδέα, του δείχνω το flyer. Οι περισσότεροι είναι συνήθως απασχολημένοι, οπότε δεν θέλω να χάσω κι εγώ και το δικό μου χρόνο αλλά και το δικό τους. Τους αφήνω το έντυπο. Φυσικά πριν φύγω τους λέω ότι ποια μέρα περίπου είσαστε πιο χαλαρός, πιο ήρεμα το μαγαζί για να περάσω. Να έχω και εγώ τον χρόνο. Έτσι. Λέει, ναι. Συνήθως θα πει κάποια μέρα, εκεί κανονίζω κάποια ώρα στο περίπου για να ξαναπεράσω. Αυτό είναι ένας στόχος για να ουσιαστικά του δείξω τα περαιτέρω. Γιατί εμένα ο στόχος μου είναι να ξαναπάω δεύτερη φορά. Γιατί ξέρω από την πρώτη φορά είναι λίγο δύσκολο να γίνει. Οπότε στη δεύτερη φορά που θα πάω έχει άποψη, γιατί έχει δει τι συμβαίνει εδώ. Εννοείται ότι του έχω αφήσει μια επαγγελματική κάρτα, έτσι, που εγώ έχω κάνει και μια ιστοσελίδα που αναλύω το project, το πώς στο βλέπει πιο αναλυτικά. Επίσης τον ενημερώνω για τις ομάδες μας που έχουμε και είναι αρκετές χιλιάδες κόσμος που τους διαφημίζουμε και με αυτόν τον τρόπο. Πέρα από την Olympic, με τις ομάδες της Olympic μπορούν ξαφνικά στο Facebook μέλη που δεν είναι στην Olympic και είναι χιλιάδες αυτά τα μέλη. Γιατί είναι φίλοι μου, είναι... Καταλάβατε τι λέει? Του λέει του επιχειρηματία ότι πέρα από την Olympic Idea, εμείς, αν έχεις κάποιο fan page στο Facebook, πολλοί έχουν fan page, το έχω και στο Facebook. Ωραία, αν το έχεις στο Facebook, εγώ και τα μέλη θα πάμε και θα δούμε και θα σου κάνουμε like εκεί. Όταν κάνεις like όμως, το βλέπουν και όλοι σου οι φίλοι οι άλλοι ότι σε έκανες like σε αυτόν. Οπότε του λες από εκεί θα έχεις παράπλευρη διαφήμιση. Πέρα από την Olympic, ότι θα σε δούμε κι άλλοι. Πλέον οι περισσότερες επιχειρήσεις έχουν και fan page στο Facebook.
και στο Twitter. Από εκεί πέρα αυτό είναι plus, δηλαδή αυτό πρέπει να τους το λέμε, γιατί ήδη οι φίλοι μας, οι φίλοι σας, είναι χιλιάδες ο κόσμος. Όταν θα κάνω εγώ ένα like, έτσι θα το δουν αυτό. Άρα αυτό το πουλάμε και αυτό σαν διαφήμιση. Έτσι δεν είναι? Είναι. Μάλιστα. Οπότε συνήθως όταν θα πας εσύ θα κοιτάξεις να δεις πότε θα ξαναβρεθείτε και να σου δώσει ένα χρόνο να είστε σε αποκλειστικότητα, δηλαδή να μην Ακριβώς, ναι, να κλείσω αποκλειστικό χρόνο 10 λεπτά για να του παρουσιάσω την ιδέα. Να του δείξω το site δηλαδή, που εκεί πέρα μετά θα κλείσω, δηλαδή να του δείξω και το site και το πώς διαφημίζεται και όλα αυτά τα εργαλεία. Εντάξει, άμα δεν θέλει να μπει, εντάξει, ο άνθρωπος πραγματικά. Ωραία. Πας στο δεύτερο ραντεβού. Εκεί τι του δείχνεις, έρχεσαι με υπολογιστή? Εάν στην πρώτη επίσκεψη εδώ ότι υπάρχει υπολογιστής, δεν θα το πάρω καθόλου. Γιατί συνήθως με τον υπολογιστή σου λέει τώρα αποφεύγω να τον έχω τον υπολογιστή. Αν δεν έχει όμως η επιχείρηση υπολογιστή, θα έχω τον δικό μου στο αυτοκίνητο. Οπότε μπαίνετε είτε στο δικό του και αρχίζει και του δείχνεις την Olympic Idea μέσα από εκεί, μέσα από τον κωδικό σου. Ναι. Ωραία, τι θα του δείξεις, ας πούμε? Του δείχνεις πώς φαίνεται ότι είπε και η Χριστίνα, πώς φαίνεται μια σελίδα και πώς φαίνεται ένα ναι, αναλυτικά. Ναι, θα το δείξω αναλυτικά. Μάλιστα. Και πώς είναι το search, πώς τον βρίσκουν. Και φυσικά μετά στο τέλος, για να κάνω το κλείσιμο, του παρουσιάζω και την εφαρμογή για τα κινητά. Α, του δείχνεις και την εφαρμογή. Στο τέλος, ναι. Εντυπωσιακό αυτό. Ναι. Εντάξει, σίγουρα. Οκ, περίπου στατιστικά που έχεις από τις επιχειρήσεις που τους έκανες την πρόταση. Από τις επιχειρήσεις που δεν ήταν προσωπικές γνωριμίες κτλ. Περίπου δηλαδή οι μισές, 18 περίπου, 16 με 18 επιχειρήσεις, έχω κάνει 2 με 3 επισκέψεις. Σε κάποιες έχω κάνει και 4 επισκέψεις. Για να μπουνε. Όχι, εγώ θέλω στατιστικά στις 10 ή στις 100 τέλος πάντων. Πόσες μπήκανε. Δηλαδή εσύ πήγες και το πες σε 10. Τι στατιστικά έχεις? Περίπου σε αυτές που είναι περίπου 50-50. 50. Περίπου. Και εσύ δηλαδή σαν τη Χριστίνα, μία στις 2 μπαίνουν. Ναι, σε αυτές που δεν είναι προσωπικοί φίλοι ή πολύ γνωστοί κτλ. Μάλιστα. Ωραία, τέλεια. Αλλά με επακολούθηση όμως. Επακολούθηση. Ναι, άμα μου λες ότι μπορεί να πάρει και 2. Επακολούθηση και 2 και 3 φορές, έτσι, όχι. Τέλεια. Τώρα, ερωτήσεις. Ποιοι θέλει να κάνετε ερωτήσεις στο Σταύρο? Κάνεις κάποια διαπραγμάτευση στην έκπτωση αναλόγως της επιχειρήσης? Όχι, στην έκπτωση όχι. Γιατί νομίζω ότι είναι πολύ φθηνό. Όχι, στην έκπτωση ενώ που θα δώσει ο επιχειρηματίας. Στην έκπτωση ναι. Αν είναι να δώσει μια έκπτωση 5%, θα του πω ένα 5% θα μου δίνει σκεμμένο ούτως ή άλλως και 10% αν ερχόμουν να ψωνίσω ούτως ή άλλως. Οπότε με τη φιλοσοφία ότι πας να προβληθείς ένα στοχευμένο κοινό, εκπτωτικό κλαμπ, θα δώσει μια έκπτωση που να είναι αντίστοιχα. Έτσι κι αλλιώς τονίζω ότι δεν του παίρνω κάποιο ποσοστό από τον τζίρο. Ωραία, θα το κάνω συγκεκριμένο. Έχω μια καφετέρια. Έχεις γράψει καφετέρια? Καφετέρια όχι ακόμα. Πες ένα παράδειγμα. Ρούχα, ας πούμε, τι έχεις γράψει? Ρούχα, ναι. Ωραία, στα ρούχα. Πώς μου το λες? 20% μου έχουν κάνει ένα μαγαζί με ρούχα που ψωνίζω, όχι πολυτατικά, αλλά έχω κάποια γνωριμία. Όταν μου είπαν ας πούμε για 10%, λέω 10% θεωρώ ότι είναι λίγο. Πρέπει να γνωρίζουμε ότι περίπου την κερδοφορία του. Την κερδοφορία και πόσο είναι, δηλαδή σε ρούχα ειδικά γνωρίζουμε ότι σε ένα κόστος 10 ευρώ, αφού κάνεις τις εκπτώσεις του 40%, έτσι. Αν πας έτσι καλημέρα θα σου κάνουν 20% για πλάκα. Έτσι ακριβώς. Οπότε γνωρίζω τι επιχείρηση είναι αυτή και πόσο περίπου μπορούν να κάνουν εκτός. Ναι. Γι' αυτό και έχω πετύχει ειδικά σε κάποιες εταιρείες όπως ας πούμε Bathplus που είναι με πλακάκια ήδη υγιεινή στον 3, 40, 50 και 65% σε κάποια τις μεγαλύτερες εκπτώσεις που έχω πετύχει. Καλησπέρα. Σε έχει ρωτήσει κανείς πόσα μέλη είναι στην περιοχή? Στην περιοχή ή στην... Στην περιοχή. Μου είπες ότι είναι στην περιοχή μέλη που βλέπουν τη διαφήμιση που βάζω. Εγώ στην περιοχή που έχω το μαγαζί, πόσα μέλη είναι? Στην περιοχή όχι και δεν μπορώ να το γνωρίζω. Σου την κάνουν αυτή την ερώτηση? Δεν μου την έχουν κάνει, αλλά και αν μου την κάνανε, θα τους έλεγα ότι δεν έχει να κάνει με την περιοχή, γιατί ο άλλος μπορεί να φύγει από την Κηφισιά, να έχεις βάλει μια καλή έκπτωση και να έρθει να ψωνίσεις στη Νίκαια ή στον Πειραιά. Δεν έχει να κάνει. Καλό, ο κύριος από πίσω. Τελευταία ερώτηση μετά για να μιλήσει. Το έχω κάνει και εγώ ο ίδιος, συγγνώμη, έτσι το έχω κάνει και εγώ ο ίδιος. Έχω φύγει από τον Πειραιά και έχω πάει στην Καλυθέα
στον Πανταζώνα που δεν ξέρω ποιος είχε κάνει τη σύσταση της επιχείρησης. Και είμαι πελάτης και εκεί, γιατί πραγματικά έχει κάνει ο άνθρωπος 40 με 50%. Ναι. Έχω φύγει από το τράφι. Ναι. Εγώ παίρνοντας χθες ένα κατάστημα Κάβα, βλέποντας ότι μέσα το εσωτερικό του μαγαζιού ήταν ένα υπέροχο μαγαζί, απ' έξω δεν φαινόταν καθόλου, του λέω τι κάνεις, του λέω, γιατί χάνεσαι. Είμαι 30 χρόνια στην περιοχή σου και δεν έχω πει ούτε μία φορά. Και τώρα που μπαίνω για δουλειά, μένω με ανοιχτό το στόμα. Και του παρουσιάζω όλο αυτό, γιατί έχει και ιστοσελίδες κτλ. Και η γυναίκα μου λέει: δεν μπορώ να κάνω έκπτωση στα υνοπνευματόδη. Τι μου λες 10% και 20% και 30%. Εγώ στο ενόπνευμα έχω 3% κέρδος. Τι να κάνω. Και πάνω εκεί κόλλωσα εγώ. Δηλαδή, του μίλαγα περισσότερο για την ιστοσελίδα κτλ. Αλλά όταν μου είπε τι έκπτωση να κάνω στα υνοπνευματόδη, θέλω μια απάντηση. Τι να του απαντήσω. Δηλαδή, αύριο θα το πάρω τηλέφωνο. Τι να του πω. Σε έχω γράψει εγώ Κάβα. Ναι. Για πες. Ναι, να κάνει deal. Είναι πολλά καταστήματα που όντως δεν μπορούν, όπως η περίπτωση αυτή. Ή έχω γράψει μια Κάβα εγώ συγκεκριμένα πριν μια εβδομάδα στην Ηλιούπολη, όπου μου λέει άμα βρεις φτηνότερα ποτά από μένα, έλα να σου τα κάνω δώρο. Βασίλη, sorry, σε ξέχασα. Ήθελα να καλέσω και τον Βασίλη το σχέδιο να χειροκρότημα και αυτό σε Όχι, έλα, θα σου κάνω τις ερωτήσεις, μην νομίζεις, δεν ξεφύγεις. Απλά ακριβώς να βγει και δεν σε είδα. Έχει σημασία. Απλά επειδή είναι η Κάβα που το παράδειγμα τώρα. Όντως έχει πάρα πολύ χαμηλές τιμές, δεν πάει άλλο. Βέβαια η Κάβα, όπως και οι περισσότερες, έχει ξηρούς καρπούς, έχει οτιδήποτε μέσα. Μου λέει: εγώ μπορώ να σου κάνω ένα 5% στα ακριβά ποτά και στα εινοποιεία που έχω κάποιες μάρκες δικές μου. Στα άλλα λέει δεν μπορώ. Ωραία, λέω. Η επόμενη τέτοια που πάει και στα άλλα μαγαζιά που ρωτήσατε για ρούχα. Deals, μπορείς να σπρώξεις, λέω κάποια. Μου λέει ναι, έχω το Μοσκάτο Ντάστι, τα λέω γιατί τώρα είναι πρόσφατα, πρώτα για τις μέρες. Το Μοσκάτο Ντάστι και μια κάβα κρασιού κόκκινη αγιοργήτικο, τα οποία τα έχω πάρει σε κούτες πολλές και μπορώ να τα κάνω εκεί. 30%, 40%. Βάλτε τα deal, λέω. Θα τα βάλουμε deal, να τα σπρώξουμε αυτά να σου φεύγουν. Έχω και μπύρες, έχει 180 ετικέτες μπύρες. Κάποιες από αυτές λήγουνε, μου λέει. Όχι ότι πάθουν τίποτα, αλλά λήγουνε, μου λέει. Κάποιες τώρα αυτό το μήνα λήγουνε. Μπράβο, λέω. Τέλος του μήνα λοιπόν, διώξτε από το να σου μείνουν. Δηλαδή έχουμε deals, έχουμε ξεστοκάρισμα. Έχω γράψει και μαγαζί με ρούχα που είπε και ο Στέλιος με 20%. Ναι, αλλά δεν το 20%. Κάποιος μου είπε 5% με ρούχα, 10%. Δεν μπορώ άλλο. Ωραία, λέω. Έχεις χειμωνιάτικα που σου μείνανε και θες να ξεστοκάρεις. Έχω. Κάρτα φωτογραφίες και βάλτε. Και έχουμε βάλει στην παλίνη deals 40 και 60%. Τα συγκεκριμένα κομμάτια. Δεν πουλάμε μόνο την έκδοση. Μπορεί να κάνουμε βάλει κάποιο deals μόνο. Μπορεί να βάλει συγκεκριμένες μέρες που θέλει να σπρώξει. Αλλά η Κάβα, όντως το συγκεκριμένο παράδειγμα, μπορεί να σπρώξει κάποιες ετικέτες ή μπορεί να βάλει έστω ένα 5%. Δεν μπορεί να μπει και μέσα. Δεν θα του έρθουν χιλιάδες μέλη να πέσει έξω η Κάβα. Ωραία. Αυτό. Τώρα, μισό λεπτό, όχι. Σταύρο, σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Κάτσε όμως γιατί μπορεί να είναι. Πριν το πάμε στον Γιώργο, γιατί εγώ θέλω ο Γιώργος να μιλήσει τελευταίος γιατί είναι ο επαγγελματίας, να κάνουμε τις ερωτήσεις. Ναι, δεν θα κοιτώσεις. Βασίλη, εσύ ερασιτεχνικά επαγγελματικά, πάρ' το μικρόφωνο από πάνω. Και εγώ ερασιτεχνικά. Ερασιτεχνικά, μάλιστα. Χρησιμοποιείς κάποια εργαλεία? Χρησιμοποιώ. Καταρχάς, εγώ είμαι από τους πρώτους στην εταιρεία, οπότε έχω πάει σε επιχειρήσεις το Φεβρουάριο, μια εβδομάδα μετά που γράφτηκα, όταν ήμασταν 100 μέλη. Έχω πάει και πριν μια εβδομάδα που είμαστε 3.000 μέλη. Είναι κάτι ενεργό, εξελίσσεται, οπότε αυτά που λέμε εξελίσσονται και αυτά, έτσι. Τι να τους πουλήσω το Φεβρουάριο, ελάτε, είμαστε 10 άτομα, θα πάτε μπροστά. Όχι, τους πούλησα όμως άλλο. Κάθε τι προσαρμόζεται, δηλαδή σε ρωτάνε πολλά και μαθαίνουμε και τους απαντάμε, έχουμε όλα τα εργαλεία. Και ποιος είσαι, μεγάλη μου λέει, εσύ τώρα το Φεβρουάριο, ενός μήνα εταιρεία, τι επισκεψιμότητα έχετε? Και του έβαλα το alexa.com, το οποίο να το χρησιμοποιείτε, πιάνει πολύ. Είναι μια ιστοσελίδα alexa.com, όπως τα ακούτε, που μετράει την επισκεψιμότητα των ιστοσελίδων στον ελληνικό και στον παγκόσμιο ιστό. Τον Μάρτιο, λοιπόν, στις αρχές η Ολύμπικα Αιτία ήταν στο 830. Ήταν μέσα στις πρώτες, στις 1000 επιχειρήσεις στην Ελλάδα από πλευράς επισκεψιμότητας. Ο συγκεκριμένος, λοιπόν, μου λέει για βάλει το δικό μου, ο οποίος είχε δώσει 5.000 ευρώ για να κάνει ιστοσελίδα και e-shop. Καταπληκτικό. Αλλά είναι το πρώτο βήμα. Το δεύτερο είναι ποιος σε βλέπει, πώς θα δίνεις να διεθνιστεί. Βάζω λοιπόν τη σελίδα του, δεν χρειάζεται να πω τώρα την επιχείρηση, και δεν βγήκε καν στο Alexa. Μου λέει γιατί δεν το δείχνει το δικό μου. Γιατί λέω για τη λέει κάτω, δείχνει τις πρώτες 100.000
οι ιστοσελίδες από πλευράς επισκεψιμότητας. Μου λέει δεν είμαι σε 100.000 πρώτες. 500.000 να έχεις δώσει, λέω. Το δεύτερο βήμα είναι πόσα δίνεις για να έχεις προβολή. Γατάκι. Και γράφουνε, γιατί δεν είναι τα 120 ευρώ, παιδιά. Είναι το αστείο στον επιχειρηματία τα 120 ευρώ. Αλλά ο κάθε ένας έχει το τέτοιο. Δηλαδή με ρώτησε να κάνει τον έξυπνο τι επισκεψιμότητα έχεις, αλλά το Alexa.com δεν το ξέρουν, το πιο γνωστό site μετράει επισκεψιμότητα. Έχουμε πολλά να τους απαντήσουμε. Το πιο καλό εργαλείο είναι αυτό που είπε ο Στέλιος, ο Σταύρος, συγγνώμη, με το Facebook. Οι μισές επιχειρήσεις δεν έχουν ιστοσελίδα, όλες έχουν Facebook. Έχουν Facebook και βλέπετε 700 like, 500 like, 1000 like. Άρα, ό,τι ποστάρισμα κάνει η Κάβα Αγγιώνης που έγραψα εγώ προχθές και για 500 like, θα το δουν τα 500 αυτά. Μεγάλοι όμως εμείς, έχουμε groups που είπαμε. Και είμαστε 3.000 μέλη, 2.000 μέλη που έχουμε όλοι Facebook. Και ό,τι ποστάρισμα κάνουμε που καλωσορίζουμε την Κάβα Αγγιώνης, κάνουμε και διαφήμιση τώρα. Την καλωσορίζουμε στην Ολύμπικα Αιτία, 5% για τα μέλη, μπουρου. Αυτό το ποστάρισμα του λέω Δημήτρη που σου κάνω εγώ, το βλέπουν οι 1000 επαφές μου, οι οποίες 50 είναι Ολύμπικα Αιτία, οι 950 δεν είναι. Και των υπόλοιπων 2.000 και. Όπου εσύ για να το κάνεις αυτό πρέπει να πληρώσεις το Facebook. Πληρώνεις χορηγούμενη διαφήμιση. Δεν ξέρω αν το έχουμε δει που έχει στο Facebook. Αν πατήσει λοιπόν ο Κάβα Αγγιώνης να διαφημιστεί σε μένα και σε σένα, πρέπει να πληρώσει. Pay by click που λένε. Άρα το Facebook πρέπει να το τονίζετε. Γιατί όλοι σου λένε: εγώ στο σελίδα έχω μεγάλο, έχω Facebook, έχω αυτά. Εντάξει, δεν προσφέρει παραπάνω. Αυτό σου προσφέρω. Άρα, Βασίλη, όταν πα, εσύ δεν έχει μαζί σου κάτι σαν εργαλείο. Λάπτοπ, κάτι. Εγώ έχω ένα ταμπλετάκι. Okay. Ωραία. Εάν έχει χρόνο ο άλλος, του δείχνω στο ταμπλετάκι. Δεν έχει χρόνο, που πολλές φορές δεν έχει χρόνο. Έχετε ένα mail να σας στείλω ένα mail να το δείτε με την ησυχία σας. Έχω φτιάξει ένα mail έτοιμο. Η Ολύμπικα Αιτία μας το παρέχει, το βιντεάκι 6 λεπτά που δείχνει πολύ σύντομα στον επιχειρηματία τι του δίνει η Ολύμπικα Αιτία. Του έχω γράψει και 5 λογάκια και το στέλνω. Αυτό δεν λέει τίποτα βέβαια. Επακολούθηση, το πιο βασικό. Μην βασιστείτε στατιστικά με τη δεύτερη που είπε ο Σταύρος, με την τρίτη που πάω, με την τέταρτη. Τα στατιστικά, το έχουμε πει εδώ στην εκπαίδευση και εγώ δεν το ήξερα. Παθαίνουμε πλάκα όταν ακούσουμε ότι το 80% του μέσου ανθρώπου απαντάει σε μια όχληση είναι και η δική μας εισαγωγικά, από την 5η, κρατήστε το αυτό, μέχρι τη 12η φορά που θα τον ενοχλήσεις. Δηλαδή πάω στο Θοδωρή να του πω στην Κάβα, πρώτη φορά, θα το σκεφτώ φιλαράκο το έξω. Πάω δεύτερη φορά, πάω τρίτη φορά. Εκεί που είναι το λογικό και έλεγα και εγώ σιγά πάω να πρίξω το κουτρί, τέταρτη φορά για την Κάβα. Εκεί όμως είχε πιθανότητες από την 5η φορά και μετά, την 6η, την 7η, τη 12η, έτσι, να γραφτεί. Γιατί, δεν ξέρω, στατιστικά είναι. Αυτό είναι παγκόσμια στατιστική για τις πωλήσεις σε όλα τα είδη. Για όλα. Ότι μετά την 5η επαφή με το αντικείμενο, έχεις 80% πιθανότητα να αγοράσει ο άλλος. Άρα, αυτό το κρατάμε και αν είναι όντως ενοχλητικό να το κάνουμε με ένα τηλεφωνάκι, δεν είναι καθόλου ενοχλητικό να το κάνουμε με το ίντερνετ. Εδώ μπαίνει το κομμάτι της Ολύμπικα Αιτία του ίντερνετ marketing, όπου όποιος έχει ένα autoresponder ή και μόνος του, άμα έχει το χρόνο να το κάνει, έχει στείλει το βιντεάκι που είπαμε στον επαγγελματία. Αυτός δεν μπαίνει. Δεν τον παίρνω τηλέφωνο. Τον βάζουμε στον autoresponder. Του έρχεται μετά από μια εβδομάδα, οπότε εμείς το κάνουμε αυτό. Μετά από 10 μέρες, μετά από 20 μέρες, μήνυματάκι. Άρα δεν τον ενοχλούμε. Αυτό πάλι είναι στο στατιστικό σημείο. Από την 5η στην 10η φορά που θα πάρει αυτό στο mail, την 11η μπορεί να πει κάτι σαν τώρα η γυναίκα της. Δεν διάλογο αυτή η Ολυμπιακή Αιτία μας έχει ζαλίσει. Οκ. Ερώτηση. Άνοιγμα πώς κάνεις. Τι είπε η κουβέντα που λες. Άμα πεις ένα μαζί. Εδώ πάλι είναι πολλά. Επειδή σας είπα ότι εγώ ερασιτεχνικά το κάνω, είναι διαφορετικό που πάω στο φούρνο και ξέρω γεια σου ρε Έφη κάθε μέρα και της το είπα το Μάρτιο αυτό και γράφτηκε. Είναι άλλο να πας σε μια κρύα επαφή που δεν έχεις πάει ούτε θα ψωνίσεις. Και είναι αλλιώς να πάω και να είμαι κάπου, όπως είπε η Χριστίνα, και να ψωνίσω και να μην το θα είμαι και χαζός. Δηλαδή πάω να κουρευτώ. Έχω βάλει κομμωτή εκεί που κουρευόμουν. Δεν πάω να πει ότι θα πει επειδή πας και η κομμωτή. Ο ένας κομμωτής πάει να το δει, ο δεύτερος να μην το δει. Ωραία, επόμενος. Πάω να φάω σε εστιατόριο, θα το πω. Πάω σε καφετέρια. Έχω γράψει 2 καφετέρια. Τι θα πεις. Σε 20 καφετέρειες έχω πάει, οι 2 γραφτήκανε. Κάνε Βασίλη ένα παράδειγμα. Πας στη Φλιαρία, σε ένα μεζοδοπολείο στο Χαλάνδη. Τι τους είπες. Ναι, είχα πάει και είχα φάει. Με κουπόνι. Όπως έχετε πάρει χαμπάρι περισσότεροι, είναι όλες οι επιχειρήσεις, ειδικά τα εστιατόρια, σε πτωτικά site. Golden Deals, Groupon και αυτά. Οπότε δεν πάω να τους πείσω να διαφημιστούν. Διαφημίζονται ήδη. Πάω να τους πω την καλύτερη ιδέα. Έφαγα λοιπόν εκεί
Και ήταν 3 που είναι και δύσκολο. Άμα είναι πολύ συνέτεροι, είναι δύσκολο η εμπειρία. Λέω, θα το πω στο συνεταιρό μου, κάτσε να το πω στον άλλο. Εκεί ήταν η μία επιχείρηση από τις πρώτες που έχω γράψει, οι οποίοι μου βγάλαν τα λεφτά εκείνη την ώρα. Γιατί αυτό που μου φαίνεται και εμένα πολύ απλό να είναι εστίαση, που είναι αστείο το ποσό, πόσο μου λένε 120, κάτσε θα δώσω τώρα, κάτσε παιδί, περίμενε. Το λέω, μου απαντήσετε αύριο. Όντως μου πήραν την άλλη μέρα και γραφτήκαν. Γιατί δεν απαντάς. Τι τους λες, πήγες στη Βλιαρία, τι τους είπες. Τρως εκεί. Αφού έφαγα, τους είπα να σας πω για μια ιδέα. Ναι, και τους είπα. Αντί αυτό εδώ το κουπονάκι τώρα που σας το έφερε, θα σας πάρει 25-30%. 20% ανάλογα τι έχει κάνει ο άλλος. Ωραία, πώς θα σου φαινόταν, λέω, να μην σας το παίρνουν αυτό το ποσοστό και να απευθύνεστε σε ένα target group, αυτό που λέμε όλοι. Πολύ καλό μου λένε. Κάποιος θα σου πει, ναι, καλό είναι, αλλά θα μου φέρει πελάτες. Έχω γράψει και άλλη επιχείρηση εστιατόριο, οι οποίοι ενώ έχουμε πάει 2 και 3 φορές και μετά το Dare to Dream 20 άτομα κι αυτά, ακόμα είναι ο άλλος, θα το δούμε πώς θα πάρει. Θα το δούμε πώς θα πάρει Καραγκιόζης, το έχεις βγάλει 5 φορές. Αλλά είναι στον άνθρωπο, είναι γκρινιάρης. Εκεί πάλι. Ναι,